fine art printing ή αλλιώς Ziegler printing. Οποιοσδήποτε εκτυπωτής χρησιμοποιεί pigment μελάνια και τυπώνει σε κάποιο αρχαιακό χαρτί, κατά βάση εταιρεών όπως είναι η Hanemule, η Canson ή η Nova, μπορεί να θεωρηθεί fine art printer. Και γι' αυτό το λόγο θα δείτε ότι σε πάρα πολλά μαγαζιά, εφόσον έχουν έναν Epson, έναν Hewlett Packard ή έναν Canon εκεί μέσα και τυπώνουν σε κάποιο χαρτί το οποίο είναι βαμβακερό, ούτε καν από τα brands που σας ονομάζω, θα βγουν και θα πούν πουλάμε fine art εκτύπωση. Κάποιοι που είναι λίγο πιο ψαγμένοι θα πετάξουν κάπου και τον όρο Ziegler. Ο όρος Ziegler χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τον Jack Dugan, ο οποίος ήταν ένας fine art printer. Δούλευε για μια εταιρεία, την Ash Editions, και ήθελε έναν πιο έτσι luxurious όρο για να περιγράψει τις εκτυπώσεις. Βέβαια τα Ziegler prints εκείνη την εποχή, μιλάμε τώρα για το 1990-91, βγαίναν και σε ένα πολύ συγκεκριμένο εκτυπωτή, έτσι. Ήταν inkjet, αλλά εκείνη την εποχή τα inkjet αναφερόντουσαν κυρίως σε εκτυπωτές γραφείου. Πράγμα που σημαίνει ότι αν έλεγες κάπου ότι τυπώνω σε inkjet το 90, θα σου λέγανε τι, σε εκτυπωτή γραφείου τυπώνεις. Οπότε ο τύπος, επειδή χρησιμοποίησε τον εκτυπωτή τον Iris, ο Iris πάλι ήταν ένας continuous inkjet εκτυπωτής. Ήταν ένας εκτυπωτής inkjet, ο οποίος είχε σχεδιαστεί για να βγάζει δοκίμια και την offset, κάτι αντίστοιχο με την τότε χρωμαλίνη. Οπότε ο όρος Ziegler, άσχετα που κυκλοφόρησε πάρα πολύ στη fine art την αγορά, πρακτικά σημαίνει το ίδιο πράγμα. Βέβαια, έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό όρο Ziegler, ο οποίος το πήρε μαζί του, χτίστηκε παρέα με αυτόν τον όρο αυτή η αντίληψη. Είχε να κάνει κυρίως με αναπαραγωγές έργων τέχνης. Όπως ξέρετε, για 20 χρόνια εγώ έκανα, όποιος ξέρει, εν πάση περιπτώσει, για 20 χρόνια έκανα αναπαραγωγές έργων τέχνης. Οπότε τουλάχιστον εγώ έτσι το διαχώριζα. Fine art print, ok, έχεις έναν Canon, έναν HP, έναν Epson, με pigment μελάνια, τυπώνεις και σε ένα βαμβακερό χαρτί το οποίο θεωρείται αρχαιακό, άρα είσαι fine art printer. Επειδή όμως ήθελα να διαχωρίσω λίγο τη φάση, γιατί το fine art print μπορεί να είναι και μια φωτογραφία, έτσι. Όταν η κατάσταση, όταν η δουλειά απαιτούσε αναπαραγωγή έργου τέχνης, κάποιο ζωγραφικό έργο το οποίο επίσης ψηφιοποιείται με πολύ ψηλές αναλύσεις κτλ. Και έπρεπε να αναπαραχθεί με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και με τα ίδια χρώματα, έτσι. Τότε το ονομάζαμε αυτό Ziegler. Αλλά στην πραγματικότητα Ziegler και fine art είναι λίγο πολύ ένα και το αυτό. Τώρα κάποιοι ζητάνε Ziegler, κάποιοι ζητάνε fine art. Εντάξει, ένα και το αυτό, παιδιά. Στην πραγματικότητα είναι το ίδιο πράγμα. Ziegler σημαίνει στα γαλλικά του spray. Να ψεκάσω μελάνι δηλαδή. Ήταν και Αμερικάνος, ήξερε και από marketing, και αυτός ο όρος επικράτησε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η fine art η αγορά συνολικά είναι λίγο μπερδεμένη. Δεν υπάρχει κάποιος τρίτος οργανισμός ο οποίος να έβαλε τα στεγανά και να προσδιορίσει τι ακριβώς είναι η fine art η εκτύπωση. Γίναν διάφορες προσπάθειες κατά καιρούς από ανεξάρτητες πρωτοβουλίες. Έτσι, εγώ μάλιστα είχα συμμετέχει σε μία στην Ευρώπη, σε κάποιον φίλο στη Βιέννη, που βρεθήκαμε άνθρωποι της fine art της αγοράς για να βάλουμε κάποια τέτοια στεγανά και να ορίσουμε συγκεκριμένες προϋποθέσεις προκειμένου να παράγεται. Να μπει ένα πρότυπο στη βιομηχανία, να μπει ένα στάνταρ. Δεν προχώρησε αυτό το πράγμα. Τώρα, έχουν βγει εταιρείες οι οποίες κάνουν τέτοιες προσπάθειες. Μία τέτοια προσπάθεια έχει γίνει από τη Hanemule. Είναι το Hanemule Excellence Program που το ονομάζουν αυτοί, όπου πρακτικά δίνουν μια τύπου πιστοποίηση σε εργαστήρια. Βέβαια, είναι vendor dependent αυτές οι πρωτοβουλίες. Δίνει πιστοποίηση σε οποιονδήποτε χρησιμοποιεί τα υλικά της και τυπώνει με pigment μελάνια. Έτσι απλά. Πάρε και εσύ, πάρε και εσύ, πάρε και εσύ. Το λέω γιατί εγώ πήρα. Εγώ πήρα για λογαριασμό του Core Consulting Group, πήρα την Platinum την πιστοποίηση. Platinum πιστοποίηση αυτή τη στιγμή μόνο το Core Consulting Group έχει. Εντάξει, για λογαριασμό του οποίου την πιστοποίηση την πήρα εγώ και την πήρα τηλεφωνικά, παιδιά. Τηλεφωνικά. Προφανώς και με ό,τι feedback είχε δώσει ο εδώ αντιπρόσωπος της Hanemule, έτσι, αλλά την πήρα τηλεφωνικά. Οι άνθρωποι μιλήσαν στο τηλέφωνο, κατάλαβαν ότι γνωρίζω 5 πράγματα και σου λένε πάρ' το Platinum. Platinum έχουν 40 εργαστήρια σε όλο τον κόσμο. Εντάξει. Αυτό ήταν μια προσπάθεια από τη Hanemule. Άλλη μια τέτοια προσπάθεια έγινε από την Epson, που το έβγαλε και το είπε Epson Digigraphy. Άλλο αυτό έργο.
Αλλά και πάλι δεν μπορεί να γίνει μια τέτοια δουλειά από κατασκευαστή. Αυτή η δουλειά πρέπει να γίνει, αν γίνει ποτέ, που όσες προσπάθειες έγιναν κάποια στιγμή, έχει γίνει και το Trade Guild, ονομαζόταν έτσι από την Αγγλία, και κάποιες άλλες οι οποίες δεν τις θυμάμαι στην Αμερική, αλλά δεν ευδοκίμησαν, δεν προχώρησαν. Οπότε παραμένει ένα ανοιχτό πεδίο το κομμάτι της Fine Art, το οποίο είναι αρκετά θολό. Εδώ είμαι εγώ, για να σας το ξεκαθαρίσω, τουλάχιστον εσείς οι οποίοι έχετε την αντοχή και την υπομονή να με ακούσετε, να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται και να μην τρώμε όλοι μαζί πίτρο. Είναι ένα και το αυτό. Απλά έμεινε από τότε ο όρος Ζιγκλέ. Καλώς είναι, εγώ τον γουστάρω. Έχει και πολύ εφέ, Ζιγκλέ, ακούγεται περίεργο. Εγώ όταν ακούω να μου ζητάνε Ζιγκλέ για εκτύπωση φωτογραφίας, με πιάνει κάτι. Θα προτιμούσα να το ακούσω Fine Art. Τώρα στα Fine Art Prints, άπαξ και πάρει κάποιος έναν εκτυπωτή με πίγμε μελάνια, τα οποία πίγμε μελάνια δίνουν μια αντοχή σε εσωτερικό χώρο, πιστοποιημένο από τρίτο οργανισμό πάνω από 100-150 χρόνια, θεωρούνται όλα αυτά archival. Έτσι, οπότε είναι Fine Art Printing, ναι. Αλλά είναι αυτό που κάνει έναν εκτυπωτή Fine Art, είναι μόνο αυτό. Είναι δηλαδή απλά το πήρα έναν εκτυπωτή, έχω και τα μελάνια, τυπώνω και σε ένα χαρτί και έγινα ξαφνικά Fine Art Printer. Γιατί με μια μικρή έρευνα στο ChatGPT θα δείτε ότι το Fine Art Printing ανά τον κόσμο, η τιμή του τετραγωνικού μπορεί να ξεκινάει από 90 ευρώ το μέτρο, που είναι μια σχετικά συχνή τιμή που βρίσκουμε στην Ελλάδα, αλλά στα πολύ μεγάλα εργαστήρια και τα high-end εργαστήρια του κόσμου μπορεί να φτάνει μέχρι 600 ευρώ το τετραγωνικό. Γιατί εμπεριέχει και άλλες υπηρεσίες. Αλλά για αυτές τις υπηρεσίες θα αναφερθούμε σε κάποιο άλλο βίντεο, όπου εκεί πραγματικά θα ξεχωρίσουμε τι εστί Fine Art Printer. Ποιος είναι ο καλός, ποιος είναι ο μέτριος και ποιος είναι ο γαμάτος. Και επειδή στις μέρες μας είτε φωτογραφικό έργο, είτε ζωγραφικό έργο, είτε χαρακτικό, είτε οτιδήποτε θα βγει στο ίδιο εργαστήριο και στα ίδια υλικά, δεν υπάρχει διαφορά πλέον. Αλλά είπαμε. Κάπου ακούει κάποιο Ζιγκλέ, τρελαίνεται, σου λέει ψάχνω Ζιγκλέ. Κάπου ακούει κάποιο άλλο Fine Art, τρελαίνεται, ψάχνω Fine Art. Ένα και το αυτό, παιδιά. Ένα και το αυτό. Μείνετε συντονισμένοι για να συζητήσουμε. Ποια είναι η διαφορά του HP με τον Epson και τον Canon, ποιος είναι καλύτερος, για ποια δουλειά είναι καλύτερος, ποιες είναι οι άλλες προδιαγραφές που πρέπει να έχει ένας γαμάτος Fine Art εκτυπωτής. Και πούστε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. Έχουμε να πούμε πολύ πράγμα. Πολύ πράγμα. Πάμε να μάθουμε λίγο imaging.